Γεια σας, καλώς ορίσατε πίσω στο κανάλι μου στην Τρελοκουζίνα της Βασούλας. Τι μου κάνετε? Πριν σας δείξω τι ωραίο γλύκισμα εύκολο θα σας φτιάξω, θέλω να κάνετε subscribe στο κανάλι μου γιατί με βοηθάτε να γίνομαι καλύτερη. Πολλά like στη σελίδα μου Τρελοκουζίνα της Βασούλας στο Facebook που τα λέμε καθημερινά και πολύ αγαπησιάρικα. Και θέλω να με ακολουθήσετε Instagram και Twitter. Θα κάνω πανεύκολα μιλοπιτάκια. Με φύλλο σφολιάτα, σε θήκες muffins και θα είναι τρέλα. Εύκολα, γρήγορα και πιστεύω ότι όποιος αγαπάει τη μιλόπιτα θα γίνει το ιδανικό γλύκισμα. Πάμε πρώτα να καραμελώσουμε τα μήλα μας. Έχω ένα αντικολλητικό τηγάνι, έχω κόψει τα μήλα μου κυβάκια, έχω βούτυρο που θα βάλω. Βούτυρο, παιδιά, αγελάδος. Όχι μαργαρίνη, για να δέσει πολύ ωραίο το άρωμα του βουτύρου με τα μήλα, την κανέλα, το γαρίφαλο, όλα. Λοιπόν, τώρα περιμένω να λιώσει λίγο το βούτυρό μου εδώ πέρα. Πω μυρωδιά. Παιδιά, σε 10 λεπτά έχετε τα πιο φανταστικά, γρήγορα, τραγανά, αρωματικά μιλοπιτάκια. Λοιπόν, δοσολογίες τα πάντα είναι κάτω στο κουτί περιγραφής και στην καρτέλα που πέφτει μέσα στο βίντεο. Έχω κόψει τα μήλα μου, κυβάκια, τα βάζω μέσα. Ο Δημήτρης, παιδιά, τρελαίνεται για μιλόπιτα και μιλοπιτάκια. Θα βάλω μία βανίλια. Εδώ πέρα σας έχω κανέλα και γαρίφαλο. Μυρωδιές. Και το καρυδάκι που σας έχω το τριμμένο θα το βάλουμε αφού καραμελώσουμε τα μήλα μας. Και θα βάλουμε και ζάχαρη καστανή για να καραμελώσουν. Θα βάλουμε 6 μεγάλες κουταλιές της σούπας. 6. Και τώρα έχω δυνατή φωτιά, αντικολλητικό τηγάνι και αφήνω να καραμελώσουν. Πω, το άρωμα είναι εκπληκτικό. Αυτό, παιδιά, θα μας πάρει γύρω στα 10 λεπτά. Έτσι, καραμελώνουμε και μετά θα έρθουμε να κόψουμε παρέα τη σφολιάτα, να τη βάλουμε στις θήκες muffins για να γεμίσουμε και να κάνουμε τα πιο γρήγορα πεντανόστιμα μιλοπιτάκια. Και αφού καραμέλωσα τα μήλα μου για 7 με 8 λεπτά, το άρωμα, παιδιά, είναι και το σιρόπι, όλα τα λεφτά, το βλέπετε. Θα ρίξω τα καρύδια μου τώρα, τα τριμμένα. Θα ανακατέψω πολύ καλά και αυτή είναι η γέμιση για τα μιλοπιτάκια μου. Συγχρόνως, για να μην χάνουμε χρόνο, εδώ πέρα έχω βουτυρώσει τη θήκη μου που θα μπουν τα μιλοπιτάκια. Έρχομαι να κόψουμε τη σφολιάτα μας. Λοιπόν, έβγαλα το φύλλο σφολιάτας και το πρώτο που θα κάνω είναι λίγο να την απλώσω με ένα πλάστη. Να ενωθεί καλά, παιδιά, να μην κοπεί. Τώρα, πόσα θα βγάλετε είναι στην κρίση σας. Εγώ θα βγάλω μάλλον 12 με ένα φύλλο. Τώρα θα το κόψουμε παρέα εδώ. Να το δούμε, βλέπετε τι σας λέω. Εδώ θέλω να κολλήσει καλά η σφολιάτα. Να ενωθεί. Λοιπόν, με ένα πλάστη κάνετε μόνο αυτό. Και πάμε τώρα να κόψουμε. Να κάνουμε τα μιλοπιτάκια μας. Λοιπόν, εγώ θα κόψω εδώ στα 4. Παιδιά, στο κόψιμο είμαι άθλια και το ξέρετε. Έτοιμο, το βλέπετε? Και τώρα θα φέρω
τη θήκη μου που την έχω βουτυρώσει. Παιδιά, ξαναλέω, θέλω βούτυρο αγελάδος, δεν θέλω μαργαρίνη για να μοσχομυρίζουν, έτσι. Και παίρνω τώρα ένα τετραγωνάκι και το βάζω εδώ πέρα και το κάνουμε σαν καλαθάκι, παιδιά, και θα τα κάνω όλα έτσι. Ένα τετραγωνάκι και εδώ. Παιδιά, είναι τόσο ωραία, τόσο τραγανά, τόσο αρωματικά, θα ξετρελαθείτε. Και θα βάλουμε γέμιση 2 με 3 κουταλιές της σούπας. Πάμε να γεμίσουμε τα μιλοπιτάκια μας, αφού βάλαμε τη σφολιάτα μας στη θήκη και τα κάναμε σαν muffins. Λοιπόν, η μυρωδιά δεν υπάρχει ρε παιδιά, είναι εκπληκτική. Θα βάλω από 1 κουταλιά γεμάτη μπαμπάτσικη σε όλα. Και ό,τι περισσέψει θα ξαναβάλω σε όλα, να το μοιράσω ίσα. Έχω προθερμάνει τον φούρνο μου στους 200 στον αέρα για 10 λεπτά. Με το που μπουν τα μιλοπιτάκια θα ψηθούν στους 180 γύρω στα 20 λεπτά. Μοσχοβολάνε, γίνανε τέλεια, τα έψασα στους 180 στον αέρα 35 λεπτά. Είναι ποίημα, θέλω να τα φτιάξετε, είναι κλασικά μιλοπιτάκια με λίγα υλικά. Θέλω να με γεμίσετε με σχόλια, θέλω πολλές κοινοποιήσεις αν σας άρεσε το βίντεό μου, θέλω εγγραφή στο κανάλι μου γιατί είναι δωρεάν. Και τώρα πάμε να δούμε πόσο ωραίο και ζουμερό, παιδιά, είναι μέσα. Εδώ κοιτάξτε. Το βούτυρο, η μαύρη ζάχαρη, το καρυδάκι, είναι όλα τα λεφτά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγάρα. Φιλάκια πολλά.